7-10 συνέχεια και ήρθε η ώρα για το ιατρικό μας ένστιτο και όπως είχαμε προαναφέρει, σήμερα θα μιλήσουμε για τις πλαστικές επεμβάσεις στα χέρια. Πριν πάμε να καλημερίσουμε τον καλεσμένο μας, να πάμε στον Μιχάλη, ο οποίος έχει ενδιαφέρουσες πληροφορίες για μας. Μιχάλη. Λοιπόν, να πούμε ότι αφού θα μιλήσουμε για πλαστική στα χέρια, κάθε χέρι αποτελείται από 27 οστά. Σε αυτή προστίθεται και 2 οστά του αντιβραχίου, τα οποία σχηματίζουν μαζί με τα οστά του χεριού την άθρωση του καρπού. Οι οστεοαθρίτιδες του χεριού και η ρευματώδης αθρίτιδα είναι οι συχνότερες παθήσεις αρθρώσεων που προσβάλλουν τα χέρια. Μάλλον σε αυτήν θα έχουμε στο στούντιο, συνέχεια στο στούντιο. Η οστεοαθρίτιδα της βασικής άθρωσης στο αντίχειρα, αν δεν κάνω λάθος, είναι μια συνηθισμένη πάθηση που προσβάλλει συνήθως τις γυναίκες από την 5η δεκαετία της ζωής τους και έπειτα. Μάλιστα. Λοιπόν, χρήσιμες οι πληροφορίες. Με αυτόν τον ρυθμό, σε κάθε ιατρικό ένστιτο, αν μελετάς έτσι, θα πάρεις πτυχίο ιατρικής. Θα μπορείς να κάνεις και σκέψη για την ιατρική. Λοιπόν, πάμε στο γιατρό μας. Λοιπόν, μαζί μας ο πλαστικός χειρουργός Ανδρέας Καρπάρης. Γιατρέ, σας ακούμε. Ναι, όπως έχετε αναφερθεί, το χέρι έχει την πιο πολύπλοκη ανατομία από το υπόλοιπο σώμα. Και αν δείτε και την ανατομία και την αντιπροσώπευση στον εγκέφαλο, καταλαμβάνει ένα μεγάλο μέρος του εγκεφάλου. Η πολύπλοκη αυτή ανατομία που αποτελείται μπροστά, αρκετούς μυς, νεύρα, αγγεία, έχει σαν σκοπό την καλή λειτουργικότητα, τη λεπτή λειτουργικότητα του χεριού. Η χειρουργική άκρας χειρός, μικροχειρουργική, είναι μια υποειδικότητα της ιατρικής. Μπορώ να πω ότι είναι το πάντρεμα δύο ειδικοτήτων, της πλαστικής χειρουργικής και της ορθοπαιδικής. Ασχολείται με παθήσεις του χεριού από τον αγκώνα και κάτω. Υπάρχουν πολλές παθήσεις. Το χέρι έγκυται πάρα πολύ συχνά σε τραυματισμούς και καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε πολύπλοκα προβλήματα. Και είναι πολύ σημαντικό η πρώτη αντιμετώπιση να γίνει από τον εξειδικευμένο γιατρό, ώστε να έχουμε τις καλύτερες προοπτικές για σωστή αντιμετώπιση και καλή λειτουργικότητα του χεριού. Και βεβαίως οι χειρονακτικές εργασίες είναι αυτές που φέρνουν τα προβλήματα στα χέρια μελλοντικά και στο πέρασμα του χρόνου. Τα συμπτώματα ποια είναι, γιατρέ? Έχουμε παθήσεις εκφυλιστικές λόγω της καταπώνησης του χεριού, όπως παθήσεις τενόντων, παθήσεις των αρθρώσεων και πάρα πολλούς τραυματισμούς στο χέρι, ειδικά σε επαγγέλματα που χρησιμοποιούν τα χέρια τους για τη δουλειά τους. Ένα πολύ συχνό πρόβλημα που είναι και το θέμα της σημερινής μας συζήτησης είναι η αθρίτιδα της βασικής άρθρωσης του αντίχειρα. Μας έχετε φέρει και κάποιες διαφάνειες, αν θα βοηθήσουν τους φίλους τηλεθεατές έτσι να αποκτήσουν μια σφαιρική άποψη για το θέμα το οποίο συζητάμε. Και βεβαίως ανοίγουμε και τώρα τηλεφωνικές γραμμές για απορίες και ερωτήσεις. Το τηλέφωνο το ξέρετε και βεβαίως μπορείτε να μας στέλνετε μηνύματα και στο διαδίκτυο. Βλέπουμε τις διαφάνειες και τις σχολιάζουμε για τώρα. Ναι. Η αθρίτιδα της βασικής άρθρωσης του αντίχειρα είναι μια μόνο αθρίτιδα. Και τι εννοώ με αυτό? Είναι μια αθρίτιδα που εμφανίζεται στη συγκεκριμένη άρθρωση. Δεν έχει καμιά συσχέτιση με ρευματοειδή αθρίτιδα ή άλλες φρεγμονώδεις παθήσεις των αρθρώσεων. Όταν μιλούμε για την βασική άρθρωση, εννοούμε την άρθρωση του μετακαρπίου με το τραπέζιο. Το τραπέζιο είναι ένα από τα 8 οστά του καρπού. Λόγω της ιδιαίτερης ανατομίας της άρθρωσης, το μετακάρπιο στηρίζεται στο τραπέζιο με ένα σύνδεσμα συνδέσμων. Λόγω της ιδιαίτερης ανατομίας και της κινητικότητας της άρθρωσης, είναι μια άρθρωση που καταπονείται πάρα πολύ συχνά. Έχουμε εκφύλιση των τενόντων και παρουσιάζονται τα διάφορα προβλήματα. Όπως έχετε αναφερθεί και στο ρεπορτάζ, εμφανίζεται στη μέση ηλικία, στην ηλικία των 50-60 χρονών, είναι πολύ ιδιαίτερη στις γυναίκες. Και ποια είναι τα συμπτώματα? Το άτομο έχει δυσκολία στο γράψιμο, έχει πόνο στην άρθρωση, έχει δυσκολία στη σύλληψη, στο να πιάσει κάποια αντικείμενα, έχει δυσκολία στο να ανοίξει το πόμα μιας μπουκάλας και γενικά έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα στη χρησιμοποίηση του χεριού. Είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι ο αντίχειρας αποτελεί και το πιο σημαντικό δάχτυλο στο χέρι. Απώλεια του αντίχειρα ισοδυναμεί με απώλεια ένα 50-60% της λειτουργικότητας του χεριού. Φανταστείτε ένα χέρι χωρίς τον αντίχειρα και τις δυνατότητες που μπορεί να έχει και τι απώλεια λειτουργικότητας μπορεί να έχουμε. Γι' αυτό σε κάποια τραυματική κάκωση του αντίχειρα είναι πολύ σημαντικό να προσπαθήσουμε
να φτιάξουμε, να επαναφέρουμε τη λειτουργικότητα στον αντίχειρα. Μάλιστα. Γιατρέ, συνήθως μας είπατε ότι είναι οι γυναίκες αυτές που αντιμετωπίζουν πιο συχνά αυτό το πρόβλημα. Υπάρχει κάποια εξήγηση? Είναι λόγω της ιδιαίτερης ανατομίας της άρθρωσης. Βασικά τα οστά συγκρατούνται με ένα σύστημα συνδέσμων. Γι' αυτό υπάρχει και μεγάλο εύρος κινητικότητας της άρθρωσης αυτής. Έτσι, πολλές φορές μπορούμε να έχουμε συμπτώματα χωρίς ιδιαίτερα ακτινογραφικά ευρήματα. Και το αντίθετο, μπορούμε να έχουμε έντονη ακτινογραφική εικόνα αθρίτιδας. Όταν λέμε αθρίτιδα εννοούμε την σταδιακή καταστροφή των αθρικών επιφανειών μιας άρθρωσης και συνήθως εμφανίζεται με πόνο, περιορισμό στην κίνηση της άρθρωσης. Μπορούμε να χωρίσουμε την νόσο σε διάφορα στάδια ανάλογα με την ακτινογραφική εικόνα και ταυτόχρονα και ανάλογα να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Πώς αντιμετωπίζουμε αυτά τα προβλήματα, γιατρέ? Απαραίτητα με επέμβαση, χειρουργική επέμβαση? Όχι, αφού κάνουμε μια σωστή κλινική εξέταση και δούμε την συμπτωματολογία, θα κατατάξουμε το πρόβλημα σε ποιο στάδιο της νόσου ανήκει. Στο πρώτο στάδιο, που υπάρχει γενικά μια χαλάρωση των συνδέσμων, η θεραπεία είναι συντηρητική. Θα κινητοποιήσουμε φυσιοθεραπεία δηλαδή? Ορίστε. Φυσιοθεραπεία συνίσταται σε τέτοιες περιπτώσεις? Όταν έχουμε ένα πρόβλημα στην άρθρωση, μια φλεγμονή, μια αθρίτιδα, η πρώτη αντιμετώπιση είναι η κινητοποίηση της άρθρωσης, ώστε να μειωθεί η φλεγμονή. Έτσι, στο πρώτο στάδιο που δεν έχουμε καμιά ακτινογραφική και ανατομική αλλίωση της άρθρωσης, θα αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα με ακινητοποίηση και κάποια αντιφλεγμονώδη σκευάσματα που τα παίρνει για 2 εβδομάδες. Συνήθως τα συμπτώματα υποχωρούν, αλλά πολλές φορές αυτή η θεραπεία δεν είναι και η τελική θεραπεία. Δεν αποκλείεται σε μετέπειτα έντονη καταπώνηση της άρθρωσης να ξαναπαρουσιαστούν τα προβλήματα αυτά. Οπότε το άτομο μπορεί να αντιμετωπιστεί πάλι συντηρητικά, πάλι με ακινητοποίηση. Βέβαια, όσο πιο νωρίς, όπως συμβαίνει και σε κάθε ιατρικό πρόβλημα, αντιμετωπίσουμε την πάθηση, τόσο είναι και καλύτερη η πρόγνωση. Πρέπει να πάμε όταν νιώσουμε τα συμπτώματα στο γιατρό για να προλάβουμε τα δυσάρεστα. Ακριβώς, και συνήθως αυτά τα άτομα καταφεύγουν στο γιατρό πολύ νωρίς, γιατί μειώνεται πάρα πολύ η ικανότητα χρησιμοποίησης του χεριού. Δηλαδή στην καθημερινότητα στην ουσία δεν μπορούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες τους. Ακριβώς. Δυσκολεύονται στην πιο μικρή κίνηση. Μας είπατε ότι έχουν πρόβλημα και στο πιάσιμο, δηλαδή. Και να ανοίξουν ένα βαζάκι με κάτι. Ένα βαζάκι, να γυρίσουν το πόμολο μιας πόρτας, δηλαδή σε κάθε κίνηση θα έχουν κάποιο πρόβλημα. Κατσαρόλας ατμού, για παράδειγμα, που χρειάζεται λίγη. Δεν χρειάζεται και τίποτα σχεδόν. Ναι. Έτσι με το έχει προχωρήσει η τεχνολογία. Έχουμε τηλέφωνα όμως, πάμε να τα απαντήσουμε. Πάμε να απαντήσουμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Σας ακούμε. Για το Μας συγχωρείτε. Για το ερώτηση. Έχουμε κάποιο πρόβλημα πάμε στη στην επόμενη γραμμή. Δεν έχουμε άλλη ακόμη. Λοιπόν, η χειρουργική επέμβαση πότε συνίσταται? Τώρα, σε πιο προχωρημένα στάδια της νόσου ή όταν έχουμε συχνά υποτροπιάζοντα επεισόδια αθρίτιδας που δεν ανταποκρίνονται ούτε με φάρμακα ούτε με την ακινητοποίηση, τότε θα προχωρήσουμε σε χειρουργική θεραπεία που πλέον αποτελεί και οριστική λύση στο πρόβλημά μας. Υπάρχουν μερικές επεμβάσεις που θα διαλέξουμε την κατάλληλη τεχνική ανάλογα και με την εκφυλιστική μορφή. Αν δεν υπάρχουν έντονες αλλοιώσεις στα οστά, απλώς υπάρχει η χαλάρωση των συνδέσμων, τότε θα κάνουμε ένα ligament reconstruction, να σταθεροποιήσουμε την άρθρωση με μια αρθροπλαστική. Αν έχουμε πλέον προχωρημένες μορφές αθρίτιδας που προκαλούν τα συμπτώματα πόνου, ίσως προχωρήσουμε σε μια εκτομή του τραπεζίου ενός από τα οστά της άρθρωσης, ώστε να αρθεί ο αιτιολογικός παράγοντας. Και στην πιο προχωρημένη μορφή της νόσου, όπου πλέον έχει γίνει πλήρης καταστροφή της άρθρωσης, ίσως προχωρήσουμε σε μια αρθρόδεση. Η αρθρόδεση είναι ουσιαστικά το τσιμέντωμα μιας άρθρωσης, δηλαδή η άρθρωση γίνεται μια οστική συνοστέωση
έτσι, και δεν μπορεί πλέον να κινηθεί εκείνη η περιοχή. Απαλύνονται τα συμπτώματα του πόνου και πλέον οριστικά δεν αντιμετωπίζεται το πρόβλημα. Για να φτάσει όμως κάποιος σε αυτό το στάδιο, γιατρέ, δεν θα πρέπει να έχει περάσει από πολλούς πόνους? Πώς μπορεί κάποιος να φτάσει σε αυτό το τελευταίο στάδιο, χωρίς να απευθυνθεί σε κάποιον ειδικό? Κοιτάξτε, υπάρχουν ορισμένα άτομα που παραμελούν το πρόβλημά τους. Και αντέχουν και στον πόνο, φοβούνται. Αντέχουν και στον πόνο και πολλές φορές αυτό που βλέπουμε, όχι βέβαια πάρα πολύ συχνά, πολύ σπάνια, είναι μια φυσική συνοστίωση, μια φυσική αρθρόδεση της άρθρωσης. Λόγω της έντονης καταστροφής των αρθρικών επιφανειών επέρχεται σιγά σιγά μια πλήρης καταστροφή και ακινητοποίηση της άρθρωσης. Οπότε πλέον το άτομο δεν έχει πόνο. Βέβαια έχει περιορισμένη λειτουργικότητα, κίνηση της άρθρωσης. Πάμε ξανά στα τηλέφωνά μας. Είναι η κυρία Ιωάννα τώρα στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα σας. Ναι, καλημέρα σας. Σας ακούμε. Ναι, εγώ από τα 50 μου περίπου άρχισαν τα δάχτυλα μου να στραβώνουν και πονούσα στις αρθρώσεις. Επία μετά γύρω στα 60-63, επία σε γιατρούς, μου διαγνώσαν ότι είναι παραμορφωτική οστεοαρθρίτιδα και ότι δεν έχει θεραπεία. Είχα αρκετούς πόνους, έκανα 2-3 φορές φυσιοθεραπεία με κερί, επεράσαν κάπως οι πόνοι, αλλά βλέπω ότι ας πούμε οι αρθρώσεις στραβώνουν συνέχεια, γίνονται έτσι πάνω πιο πρισμένες οι αρθρώσεις και εκείνο που ήθελα να ρωτήσω τον γιατρό, άκουσα για κάτι συμπληρώματα διατροφής που πίνουν ορισμένοι ότι βοηθούν ας πούμε σε τούτες καταστάσεις. Ήθελα να ρωτήσω, εγώ δεν πήρα τίποτε μέχρι τώρα. Προσπαθώ, ας πούμε, όταν πονώ πολλά, μπορώ να πιω κανένα πανατόλ. Ή αν θα τραβώσουν εντελώς, δεν ξέρω. Μάλιστα, ακούστε τον γιατρό μας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που πήρατε. Ναι, θα πρέπει καταρχήν να κάνει μια ακτινογραφία του χεριού. Μιλούμε για ένα άλλο πρόβλημα, για οστεοαρθρίτιδα, που είναι μια εκφυλιστική πάθηση, είτε αυτό μπορεί να εμφανιστεί στα χέρια ή σε άλλες αρθρώσεις του σώματος. Αν ήδη υπάρχει προχωρημένη καταστροφή των αρθρώσεων της κυρίας, τα συμπληρώματα διατροφής δεν νομίζω ότι θα βοηθήσουν. Έτσι, οπότε πλέον έχουμε μια συμπτωματική θεραπεία για ανακουφιστικούς λόγους. Αν μια άρθρωση είναι τόσο επώδυνη, μιλούμε για κάποιες άλλες αρθρώσεις των άλλων δαχτύλων, ή μπορούμε να προχωρήσουμε σε μια αρθρόδεση, μια καταστροφή της άρθρωσης, ή υπάρχουν και κάποια ειδικά implants, ενθέματα, που μπορούν να χρησιμοποιηθούν ώστε όπως γίνεται στο γόνατο, στον ώμο, έτσι και στις μικρές αρθρώσεις του χεριού, είτε αυτό αποτελούνται από τιτάνιο ή από σιλικόνη, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να διορθώσουμε το πρόβλημα της συγκεκριμένης άρθρωσης. Θα ήθελα να διευκρινίσω ότι όταν μιλάμε για την αρθρίτιδα της βασικής άρθρωσης του αγκώνα, δεν μιλάμε για οστεοαρθρίτιδα. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στην κυρία Νικολάου τώρα, στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Σας ακούμε. Συγχαρητήρια για το πρόγραμμά σας. Να είστε καλά. Γιατρέ, δεν ξέρω κατά πόσο είναι άσχημο αυτό που θα ρωτήσω. Να το ακούσουμε. Τον 1 του Μάρτη είχα χτυπήσει το πόδι μου το αριστερό και αναγκαστικά χρησιμοποιώ τις πατερίτσες τις πρώτες μέρες και μετά το πι. Αυτό που κρατούν μεγάλες ηλικίες άτομα. Εδώ και 1,5 μήνα έχω φοβερούς πόνους στα δύο μου χέρια, σε σημείο που το βράδυ δεν κοιμούμαι καθόλου, 2 ώρες μόνο το βράδυ κοιμούμαι. Πίνω μέσα με αντιφλεγμονικά, αλλά μου δημιουργούν πρόβλημα στο στομάχι και υποφέρω έχει εδώ τώρα για 1,5 μήνα. Τι μπορώ να κάνω? Και έχει φτάσει στο δεξί μου χεριοπόδι, έχει φτάσει μέχρι τον αντίχειρα. Μάλιστα. Θα ακούσετε τον γιατρό μας, ευχαριστούμε πολύ. Πάμε στην επόμενη γραμμή μας. Καλημέρα. Καλημέρα. Έχει κλείσει. Γιατρέ. Ναι, αυτό είναι έτσι κάπως πολύ ασαφής ερώτηση. Έτσι. Θα πρέπει να γίνει μια κλινική εξέταση, να εξεταστούν διάφοροι παράγοντες που μπορούν να προκαλέσουν προβλήματα στα χέρια. Πρέπει να εντοπίσουμε πού ακριβώς είναι το πρόβλημα. Αν το πρόβλημα είναι στον αντίχειρα, στη συγκεκριμένη περιοχή, υπάρχει μια διαφορική διάγνωση. Αυτή περιλαμβάνει είτε την αρθρίτιδα όπως έχουμε μιλήσει, ή κάποια τενοντίτιδα στην περιοχή, ή καμιά φορά κάποιο γάγγλιο στην περιοχή, ή ένα κατάγμα του σκαφοειδούς.
Αν υπάρχει πόνος αλλού στα χέρια, πρέπει να γίνει μια κλινική εξέταση. Μπορεί να υπάρχει πρόβλημα συμπίεσης του νεύρου. Ένα πολύ συνηθισμένο πρόβλημα που βλέπουμε είναι το σύνδρομο του Καρπιαίου σωλήνα, που είναι η πίεση του μέσου νεύρου. Αυτό συνήθως εμφανίζεται με πόνο που ξυπνά το άτομο το βράδυ. Έχει κάποιες παραισθησίες στα δάχτυλα, δηλαδή η αφή αισθητικότητα επηρεάζεται. Αλλά γενικά πρέπει να γίνει μια πιο καλή διερεύνηση. Λοιπόν, ο Μιχάλης κάτι θέλει να αναφέρει στην κουβέντα μας. Σταύρο και Γαβριέλα, ενημερώνομαι πως στην χειρουργική θεραπεία, όπως αναφέραμε την αρθροπλαστική, υπάρχουν δύο είδη, αν δεν κάνω λάθος. Αρθροπλαστική με τοποθέτηση μοσχεύματος από σιλικόνη και αρθροπλαστική με τη χρήση μεταλλικών εμφυτευμάτων. Πόσο επικίνδυνες μπορεί να είναι? Και στα δάχτυλα σιλικόνη, γιατρέ? Ναι, όπως έχω αναφερθεί, υπάρχουν αρθρώσεις από σιλικόνη. Το πρόβλημα με τα θέματα σιλικόνης είναι ότι μπορούν να προκαλέσουν μια τενοντοθυλακίτιδα, τενοσυνοβάιτης. Οπότε προσπαθούμε να τα αποφεύγουμε όσο περισσότερο γίνεται. Γενικά η τάση όταν μιλούμε για την συγκεκριμένη άρθρωση είναι να αποφύγουμε κάποιο ένθεμα ή μεταλλικό ή από σιλικόνη. Προσπαθούμε να κάνουμε την αρθροπλαστική μας με το ίδιο το σώμα, δηλαδή χρησιμοποιώντας έναν τένοντα, κάνοντας μια λικαμεντόπλαστη, μια αρθροπλαστική. Υπάρχουν περιπτώσεις που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο έθιμα όταν υπάρχει πλήρης καταστροφή της αρθρικής επιφάνειας και θέλουμε να έχουμε πολύ καλή κινητικότητα, αλλά δεν είναι άμεροι επιπλοκών. Πολλές φορές παρουσιάζονται προβλήματα. Ποιες είναι οι πιο συχνές επιπλοκές? Όπως έχω πει, μπορεί να υπάρχει μια γενικευμένη φλεγμονή στην άρθρωση, μια τενοντοθυλακίτιδα. Μπορεί να υπάρχει... Και αυτή η χρήση σιλικόνης γενικότερα σε τέτοιου είδους επεμβάσεις, ποιες επιπλοκές μπορούν να... Γιατί ο άλλος σου λέει, εντάξει, θα κάνω επέμβαση, θα πάρω την ευκαιρία μου να γίνω καλύτερα, όμως μήπως υπάρχει και το ρίσκο να πάθω κάτι? Ναι, είναι πολύ καλή ερώτηση αυτή. Θα λάβουμε υπόψη κάποιους παράγοντες, δηλαδή θα λάβουμε υπόψη το επάγγελμα του ασθενή. Αν ο ασθενής έχει κάνει μια έντονη χειρονακτική εργασία, όπως το χτίσιμο, ή χρησιμοποιεί πολύ συχνά τα χέρια και τα χέρια καταπονούνται, τότε ίσως προχωρήσουμε σε μια αρθρόδεση που θα είναι πλέον μόνιμο το αποτέλεσμα, θα λύσει το πρόβλημα του πόνου και δεν θα ξαναέχει ενοχλήματα ο ασθενής. Σε άλλες περιπτώσεις που έχει μια γραφειακή δουλειά, πάλι εξαρτάται από το στάδιο που βρίσκεται η νόσος, ίσως κάνουμε μια αρθροπλαστική. Συνήθως τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ καλά. Βέβαια αυτό το πρόβλημα είναι εκφυλιστικής φύσεως, είναι λόγω της καταπώνησης. Δεν σημαίνει ότι κάνοντας μια επέμβαση μετά από πολλά χρόνια, ανάλογα με τη χρήση του χεριού, ίσως να μην υπάρχει να ξαναπαρουσιαστεί το πρόβλημα. Με αναισθησία ή με ολική αναισθησία? Μπορεί και με τοπική αναισθησία με ένα μασχαλιαίο μπλοκ ή με γενική αναισθησία, αναλόγως της προτιμήσεως του ασθενή. Να πω και σε αυτό, ναι. Γιατρέ, τι συμβαίνει συνήθως, επειδή ακούμε συχνά από διάφορες συζητήσεις γύρω μας ότι δεν πέτυχε μία επέμβαση για τον τένοντα και πρέπει να ξαναεπαναλάβει κάποιος αυτή τη διαδικασία. Τι συμβαίνει και δεν πετυχαίνει? Όπως έχω πει, η ανατομία του χεριού είναι πάρα πολύ πολύπλοκη. Το δεύτερο βασικό στοιχείο είναι η λειτουργικότητα του χεριού. Παίζει μεγάλο ρόλο ο χρόνος που αντιμετωπίζεται το πρόβλημα. Όσο πιο νωρίς, τόσο είναι μεγαλύτερα τα ποσοστά επιτυχίας. Η υπόψη είναι ότι για ένα συγκεκριμένο πρόβλημα, πολλές φορές αυτό που βλέπουμε στη μικροχειρουργική του χεριού είναι ότι έχουμε πολλές λύσεις, πολλές μεθόδους αντιμετώπισης. Με τα προτερήματα, με τα μειονεκτήματα της κάθε μεθόδου. Πρέπει να γίνει μια πάρα πολύ καλή χειρουργική τεχνική, γι' αυτό είναι και πολύ σημαντικό και γι' αυτό υπάρχει και εξειδίκευση της χειρουργικής άκρας χειρός από γιατρούς που είτε έρχονται από τη σφαίρα της ορθοπαιδικής είτε από τη σφαίρα της πλαστικής χειρουργικής με την έξτρα εκπαίδευση, ώστε να δίνονται οι καλύτερες δυνατότητες στον ασθενή για μια σωστή αντιμετώπιση. Μάλιστα. Πάμε ξανά στις γραμμές μας. Καλημέρα σας. Πολύ καλημέρα σας. Ναι, εγώ είμαι εδώ, μου είναι. Εγώ μιλώ. Εσείς μιλάτε βεβαίως, πολύ καθαρά μάλιστα. Ναι, εγώ δεν σας ακούω καλά. Έχει πρόβλημα το ακουστικό σας μήπως?
Χαίρομαι πολύ για την εκπομπή σας. Και εμείς να μιλήσω με τον γιατρό μου. Σας ακούω. Ναι. Εγώ έχω αρθρώσεις στα γόνατα, καταστρεμμένα τελείως. Και πάω για επέμβαση τώρα. Στο ένα μου το αριστερό, αλλά είναι και τα δύο τέλεια χαλασμένα. Ναι. Και έχω και στα ώμους αρθρώσεις. Πίνω κάτι χάπια, αλλά δεν μου κάνουν τίποτε. Είναι τα... Όχι, μην τα πείτε. Μου είπαν ότι κάτι να κάνουν, αλλά νομίζω... Η ερώτησή σας ποια είναι? Η ερώτηση σας ποια είναι? Η ερώτησή μου είναι... η επέμβαση που θα κάνω θα είναι τελειωτική. Μάλιστα. Λοιπόν, αν μπορείτε να το μαντέψετε αυτό, γιατρέ μου. Αυτό δεν γνωρίζω. Πάμε στην κυρία Μιχαηλίδου. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Εσείς μιλάτε. Γιατρέ, θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Πριν 10 χρόνια είχα κάνει κάποια εγχείρηση στο αριστερό μου χέρι, πάνω από τον αντίχειρα, και ο γιατρός μου το ονόμασε τενοντοφυλακίτης. Μου είπε ότι αυτή η εγχείρηση συνήθως συνοδεύεται και από το άλλο χέρι. Δηλαδή, μετά από λίγο καιρό, από 2 μήνες, έκανα και το δεξί μου χέρι. Η ερώτηση μου είναι, υπάρχει περίπτωση ο θύλακας να ξαναγεμίσει, διότι μου είπε ότι υπάρχουν μικρά μέσα κρεατάκια τα οποία δημιουργούν πόνο στον τένοντα. Με τις δουλειές που κάνω στο σπίτι, μην μπλέξιμο. Άρχισα τώρα να νιώθω ορισμένους πόνους τους ίδιους σχεδόν. Μήπως υπάρχει κανένας λόγος, ας πούμε, τον μπλέξιμο ή οτιδήποτε χρησιμοποιώ τα χέρια μου πολλά, να ξαναδημιουργηθεί αυτός αυτά τα κρεατάκια μέσα στο θύλακα. Πολύ καλή ερώτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα σας. Γιατρέ. Ναι, στη δεύτερη ερώτηση, όταν μιλούμε για την οντοθυλακίτιδα, δηλαδή ουσιαστικά φλεγμονή της άρθρωσης, σίγουρα υπάρχει η πιθανότητα να ξαναπαρουσιαστεί το πρόβλημα. Τις περισσότερες φορές είναι λόγω καταπώνησης της άρθρωσης. Βέβαια δεν υπάρχει μια φλεγμονώδης νόσος, ρευματοειδής αρθρίτιδα. Το άλλο πρόβλημα που υποπτεύουμε όταν είχε μιλήσει για τενοντοθυλακίτιδα ή τενοντίτιδα, πολλές φορές έχουμε προβλήματα συμπίεσης των τενόντων. Εκεί γίνεται μια απελευθέρωση. Αν μιλούμε για την περιοχή του αντίχειρα, όπως έχω αναφερθεί προηγουμένως, η νόσος του ντεκεβρέν, οπότε γίνεται πίεση των τενόντων. Όταν απελευθερωθούν οι τένοντες, πλέον δεν ξαναπαρουσιάζεται το πρόβλημα. Αν είναι πρόβλημα άλλων αρθρώσεων, τότε ναι, σίγουρα μπορεί να ξαναπαρουσιαστεί. Για την πρώτη κυρία, απλά πού να απευθυνθεί, να της πούμε, επειδή από την τηλεόραση μάλλον δεν μπορέσετε να κάνετε κάποια... Στον ορθοπαιδικό της, βέβαια. Έτσι, δεν ξέρω τι πρόβλημα έχει η κυρία. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε και άλλες γραμμές, παιδιά. Έχουμε ερώτηση από τους φίλους τηλεθεατές. Μια κυρία λέει ότι έχουν αλλάξει σχήματα δάχτυλά της και ιδιαίτερα το δάχτυλο δίπλα από τον αντίχειρα. Μπορεί η πλαστική χειρουργική να βοηθήσει σε αυτές τις περιπτώσεις? Κοιτάξτε, στο χέρι, όπως έχουμε πει, είναι σημαντική η λειτουργικότητα του χεριού. Δεν παίζει ρόλο η αισθητική. Στη ρευματοειδή αρθρίτιδα, που έχουμε έντονες παραμορφώσεις των δαχτύλων λόγω της συνεχόμενης καταστροφής των αρθρώσεων, θα δούμε το πρόβλημα. Το άτομο συνήθως βρίσκει κάποιους τρόπους χρήσης του χεριού του. Έστω γιατί υπάρχουν παραμορφωμένες αρθρώσεις, παραμορφωμένα δάχτυλα, αν έχει καλή λειτουργικότητα, μπορεί να αντεπεξέλθει στις καθημερινές του ανάγκες. Μάλλον για αισθητικό λόγο ρωτάει η κυρία. Το ίδιο συμβαίνει και στα πόδια. Γιατρέ, μπορεί να υπάρχει τέτοια παραμόρφωση και στα πόδια? Σίγουρα, βέβαια. Όπως έχω πει, δεν θα χειρουργήσουμε το χέρι, ειδικά τις αρθρώσεις, για αισθητικούς λόγους. Γιατί σίγουρα και το χειρουργείο προκαλεί μια ήνωση, κάποιο τραυματισμό, μπορεί να μειώσει την υποτιμητά. Αν επιμένει όμως ο ασθενής. Ας πάμε να το κάνετε, παιδί μου. Όχι, θα αρνηθούμε. Βέβαια υπάρχουν αισθητικές επεμβάσεις στα χέρια, που είναι για την αισθητική των χεριών, για το aging hand, που κάνουμε εμείς οι πλαστικοί. Μια συνηθισμένη επέμβαση για να νεαροποιήσουμε το χέρι είναι μεταφορά λίπους στις κοιλότητες μεταξύ των τενόντων, γιατί όπως γερνάει το χέρι, το δέρμα λεπταίνει, χάνεται όγκος από το χέρι και φαίνεται πάρα πολύ ηλικιωμένο. Ναι, και έντονα τα οστά από κάτω. Έντονα τα οστά, οπότε βάζοντας κύτταρα λίπους με λιπομεταφορά, μπορούμε να νεαροποιήσουμε το χέρι. Ή πολλές φορές έχουμε τα έντονα spots, δηλαδή τις έντονες κοιλίδες στο δέρμα. Αυτό με ένα λέιζερ, με ένα χημικό peeling,
πάλι μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Είναι οι μόνες περιπτώσεις που κάνουμε κάποιες επεμβάσεις για την αισθητική του χεριού. Όχι, δεν υπάρχει αισθητική των αρθρώσεων. Μια κυρία που μπλέκει μπορεί να έχει μπλεξίματα με τα χέρια, λέει. Ορίστε. Μια κυρία που μπλέκει μπορεί να έχει μπλεξίματα με τα χέρια της μετά, να έχει... που της αρέσει, ρε παιδί μου, το σμιλί. Ναι. Συνήθως, εντάξει, αυτή δεν είναι μια δραστηριότητα που προκαλεί καταπώνηση των αρθρώσεων, οπότε δεν νομίζω υπάρχει κάποια συσχέτιση. Συνέχισε, μπορεί να συνεχίσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Μιχάλης κάτι έχει να πει. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχει αναφερθεί. Για να δούμε. Αν και δεν έχει βρεθεί κύρια αιτία πρόκλησης της νόσου και αναφέρομαι στην οστεοαρθρίτιδα, η γενετική προδιάθεση θεωρείται δεδομένη, λέει. Ναι, σίγουρα υπάρχει μια γενετική προδιάθεση. Βέβαια, το πιο σημαντικός λόγος που παρουσιάζεται το πρόβλημα στις αρθρώσεις είναι η με το χρόνο καταπώνηση των αρθρώσεων. Αλλά μπορεί να συμβεί κάποιος να μην έχει κάποια εργασία η οποία να επιβαρύνει αυτή την κατάσταση, αλλά να υπάρχει κληρονομικότητα. Ακριβώς. Και έτσι να αντιμετωπίσει σε κάποια ηλικία αυτό το πρόβλημα. Και αυτό βρίσκει και εφαρμογή στο πρόβλημα που μιλούμε σήμερα, στην βασική άρθρωση του αντίχειρα. Όπως έχουμε αναφέρει, εξαρτάται από την ιδιάζουσα ανατομία. Βλέπουμε γυναίκες χωρίς κάποια ιδιαίτερη χειρονακτική εργασία να παρουσιάζουν πρόβλημα και άλλα άτομα που χρησιμοποιούν πολύ έντονα το χέρι τους να μην έχουν παρουσιάσει ποτέ συμπτώματα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την ενημέρωση, γιατρέ. Καλή συνέχεια σας ευχόμαστε και καλή δουλειά. Εμείς συνεχίζουμε την εκπομπή μας. Στη συνέχεια θα φιλοξενήσουμε τα παιδιά από το Ριζοκάρπους που ταξίδεψαν χθες με τις κυπριακές αερογραμμές στη Θεσσαλονίκη. Θα έρθουν εδώ μαζί μας για να μοιραστούν αυτή την εμπειρία. Λοιπόν, πάμε τώρα σε διαφήμιση.